Για να δω το χάρτη, για να δω το χάρτη. Για να δω το χάρτη. Από εδώ. Από εδώ. Από εκεί. Όχι, φίλε, όχι, είναι καθαρά από εδώ. Όχι, καθαρά. είναι από εδώ. Από είναι από εδώ εδώ. και στρίβεις αριστερά Να μετά. σου πω αυτά αλλού. Αυτά στους φίλους τους Αμερικάνους. Από Αυτά εδώ. εκεί που σε παίρνει. Εδώ δεν σε παίρνει. Περίμενε, κάτσε να δούμε το χάρτη. Εδώ, κοίτα το χάρτη. Καθαρότατα, το κάστρο. Είναι προς τα εκεί. Το κάστρο είναι εδώ. Όχι, όχι, όχι. Εδώ. Όχι. Δεν μπορεί να είναι το κάστρο. Το κάστρο είναι εδώ. Μία είναι η λύση να μάθουμε που είναι το κάστρο. Να μπούμε στο χάρτη. Να μπούμε στο Θα χάρτη. πω. Όχι. Έφτασες. Κάνουμε εδώ, είναι εδώ. Όχι, όχι, όχι. Το όχι. ποτάμι. Πηδάω το ποτάμι. Πας στη Riverside. Riverside. Εδώ, το άλλο πόδι εδώ. Riverside. Όχι, όχι, όχι. Εδώ είναι το κάστρο. Έλα, δείξα μου εσύ που είναι το κάστρο. Δείξα μου που είναι το κάστρο. Κάστρο. Πού το κάστρο. Περίμενε γιατί είναι κάτι βλαμμένο εδώ πέρα. Κάτσε πάω από εδώ. Ναι, Πέρα αυτό το δρόμο. μάλιστα. Κάνω εδώ. Ναι. Στρίβω δεξιά. Πού είναι, πού είναι. Χάθηκες. Χάθηκα. Πρώτον πατάς στο ποτάμι. Είμαι τώρα στο κάστρο. Και πάω από εδώ. Κάτσε να δούμε γιατί μόνο λόγια μου φαίνεται εσύ. Εσείς είστε τυμπόιδες. Άμα πάω ευθεία, Τι θα γίνει αν πας είμαι σε ευθεία. αυτόν τον δρόμο. Ναι. Κάνω ένα βήμα αριστερά. Όχι φίλε μου, όχι φίλε μου. Όχι, no my friend, no. Look. Let me see. Here is the castle. No. Τραγουέ, castle. No. Το λέω με προφορά γιατί θα είναι μερικοί άχρηστε εδώ κάτι περίεργο. Από εδώ. This way, are you sure? Σταματώ. Τόσο πιο ενδιαφέρον αυτό. Ρε. This is a castle. Tell me this is a castle. One more time, this is a castle. I think yes. Oh, this is a castle. Finally, we find. Yeah, We see the method. we are very close.